Ο Αντριόλη λοιπόν θα εκτελέσει το φάουλ, απευθείας η εκτέλεση και είναι πολύ καλό. Την μπάλα όμως λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Κοψαχίλη. Ο Τιτζι στρώνει την μπάλα για τον Αντριόλη, το σούτ από τον Αντριόλη. Καλό και πάλι το σούτ του Βραζιλιάνου. Θα πλασάρει και θα γράψει με περίτεχνο τρόπο το 2-1 για τον Ιωνικό. Μια υπέροχη εκτέλεση πέναλτι από τον Βραζιλιάνο Αντριόλη που τον βλέπετε και πώς πανηγυρίζει. Η μπάλα στα δίκτυα του Κοψαχίλη και ο Ιωνικός στο 22ο λεπτό γράφει το 2-1. Αφορά. Θα εκτελέσει και πάλι απευθείας. Με φάλτσο η μπάλα, αλλάζει κατεύθυνση και είναι γκολ για τον Ιωνικό. Η πορεία της μπάλας ευνηδίασε τον τερματοφύλακα της Παναχαϊκής. Φυσικά μέσος η σέντρα απευθείας από τον Τζιαντάκη. Έφτασε στον Αντριόλη, Αντριόλη το σούτ αμέσως γκολ. Ο Ιωνικός ανοίγει το σκορ με αυτό το σούτ του Βραζιλιάνου Αντριόλη. Στο 28 του πρώτου ημιχρόνου ο Βραζιλιάνος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ρουμπακ... Τώρα Αφάς για τον Αντριόλη. Αφάς και πάλι απέναντι για τον Ξανθόπουλο που είναι συνεμόνος του. Η σέντρα, ο Αντριόλη, κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα, είναι ισοφάριση για τον Ιωνικό. Παρά τις διαμαρτυρίες των παιχτών του Πανιωνίου. Αντριόλη, απευθείας για τον Φρούσο, σε θέση βολής αυτός. Από Κλάιβιτς που έχει προωθηθεί. Αντριόλη. Το αριστερό σουτ, καλό σουτ, εκπληκτικό γκολ από τον Πάολο Αντριόλη στο 32ο λεπτό του παιχνιδιού. Ένα θεαματικότατο γκολ από τον Βραζιλιάνο του Ιωνικού που αφήνει άναυδη την εξέδρα, ακόμα και τους παίκτες του Πανιωνίου. Ένα εκπληκτικό ομολογουμένος γκολ από τον μέσο του Ιωνικού. Διώξε όπως. Αντριόλη, είδατε τεχνική και το τείχος έχει τοποθετηθεί στο σημείο που πρέπει. Ο Γιανναδάκης ζητάει εκτέλεση. Αντριόλη με φάλτσο, η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα. Εκπληκτικό και αυτό το γκολ από το Βραζιλιάνο. Εκπληκτικό παιχνίδι παρακολουθούμε στο στάδιο Καραϊσκάκη. Ο Πάολο Αντριόλη μετά το έξοχο γκολ που είχε πετύχει στο 31 έρχεται τώρα στο 66 να πετύχει ένα εξίσου θεαματικό. Με αυτό το έξοχο χτύπημα φάουλ έστειλε την μπάλα στο αριστερό γάμα της εστίας του Φώτης 300 και στη συνέχεια στα δίχτυα του. Αντριόλη ξεμαρκάρεται, Ξανθόπουλος προσπάθησε να βρει τον Μπρούστερ. Παίρνει την κεφαλιά από τον Μητσιόπουλο. Αφάς για τον Αντριόλη, σε θέση για γκολ. Το πραγματοποιεί ο Ξανθόπουλος με τη συμβολή του Δελιγιάννη. Οι παίκτες του Ιωνικού πανηγυρίζουν και οι φίλαθλοι στην εξέδρα. Περνά για τον Αντριόλη, αυτός πατά για τον Ταρακλίτσα σε καλή θέση. Έχουμε πέναλτι. Δεύτερο πέναλτι για τον Ιωνικό μετά το χέρι του Πεγκλή που ανέκοψε την μπάλα στην πάσα του Ταρακλίτσα. Κίτρινη στον Πεγκλή. Κίτρινη κάρτα στον Πεγκλή στο 90 λεπτό. Πέναλτι για την Καβάλα που έκανε η Καβάλα, ο Πεγκλής. Και πάλι ο Αντριόλη στο πέναλτι για τον Ιωνικό. Το σούτ του Αντριόλη 4-2. Ο Ιωνικός στο 90 λεπτό του αγώνα με το στο πέναλτι για τον Ιωνικό απέναντι από τον Φώτη Κυπουρό. 3-2 προηγείται ο Ιωνικός 1 λεπτό μετά το τέρμα της Καβάλας, το τέρμα της ισοφάρισης. Ο Αντριόλη με χτύπημα πέναλτι δίνει προβάδισμα και πάλι για τον Ιωνικό, πέμπτο γκολ στο εφετινό πρωτάθλημα για τον Πάολο Αντριόλη. Στο φάουλ ο Αντριόλη για τον Ιωνικό που είναι κοντά στο κόρνερ. Αντριόλη εκτελεί, κεφαλιά από τον Κορνίλιους από κοντά, out. Παχατουρίδης για τον Αντριόλη. Θα γίνει η σέντρα από τον Βραζιλιάνο. Κεφαλιά του Φρούση, μπάλα στον Αντριόλη, το σουτ 2-1. Προηγείται ο Ιωνικός στο 51ο λεπτό με τον Αντριόλη. Όταν κέρδισε την μπάλα μετά την κεφαλιά του Φρούσου, έκανε απευθείας το σουτ. Ο Κυπουρός δεν μπόρεσε να αντιδράσει. 2-1. Προηγείται η ομάδα της Νεάπολης.
Δύο παίχτες της Καβάλας.